Εγκατάσταση XBMC για να βλέπουμε ταινίες. Πάμε στο Google, βάζουμε το XBMC. Να το πρώτο xbmc.org. Πάμε στο downloads, βρίσκουμε αυτό που θέλουμε, Windows για μας, και κατεβάζουμε το πρόγραμμα και το κάνουμε εγκατάσταση. Απλή εγκατάσταση, είναι πολύ εύκολη η εγκατάσταση, απλά πηγαίνουμε next και install. Θα το τρέξουμε, με το που το τρέξουμε θα εμφανιστεί αυτό εδώ η αρχική, αυτή εδώ η αρχική, και θα πάμε τώρα στο Google και πάλι, θα πατήσουμε XBMC Hub, XBMC Hub, πατάμε στο πρώτο, Enter, εδώ έτσι είναι, XBMC Hub, πάμε στο Downloads, κατεβάζουμε το Ice Films plugin, το πατάμε το download και κατεβαίνει. Θα κατεβάσουμε επίσης το One Channel, το Project Free, το NaviX που είναι το κύριο πρόγραμμα, και για εμάς τους Έλληνες θα κατεβάσετε και το Greek Lambda, το οποίο έχει μέσα ταινίες και παιδικά από το Greek Movies, αλλά και πολλά ελληνικά κανάλια. Αφού τα κατεβάσουμε θα ξαναπάμε στο XBMC Hub και θα πάμε στο εφαρμογές. Θα πάμε τέρμα κάτω που λέει λήψη περισσότερων. Θα πάμε εδώ στις δύο τελίτσες. Θα ανέβουμε πάλι τέρμα πάνω και θα πάμε ξανά στις δύο τελίτσες και θα πάμε εγκατάσταση από αρχείο zip. Θα βρούμε τα αρχεία μας που έχουμε κατεβάσει τα 4, εκεί που τα έχουμε κατεβάσει, και θα τα κάνουμε install. Πατώντας πάνω θα γίνουν κατευθείαν install. Αφού τα κάνουμε και τα 4, θα πάμε πίσω, ξανά λήψη περισσότερων, ξανά στις δύο τελίτσες και θα πάμε στα πρόσθετα βίντεο, όπου εδώ θα είναι όλα τα προγράμματα που έχουμε κατεβάσει. Βλέπουμε εδώ το Earth Online, το Greek Movies, να δούμε που είναι και το Greek Movies, το Greek Movies, το Ice Films είναι εδώ, ένα λεπτό λίγο, να και το Ice Films, και ό,τι έχουμε κατεβάσει το ενεργοποιούμε από εδώ πατώντας απλά πάνω και εγκατάσταση. Αφού μετά έχουμε εγκαταστήσει όλα τα προγράμματά μας, θα πάμε εδώ πατώντας στο σπιτάκι, θα πάμε στο σύστημα, πρόσθετα, ξανά εδώ πάμε υπότιτλοι και εγκαθιστούμε το XBMC Subtitles για να έχουμε και ελληνικούς υπότιτλους. Πάντοντας πάνω και κατάσταση, όπως είπαμε και πριν. Ξανά στο σπιτάκι. Πρέπει να πάμε εδώ πέρα που είναι η διεθνοποίηση. Θα πάρουμε δηλαδή στο εξατομίκευση, διεθνοποίηση, και θα τα κάνουμε όλα ελληνικά και Greek with Windows για να βλέπει τους ελληνικούς χαρακτήρες. Πολύ ωραία. Αφού τα έχουμε κάνει όλα αυτά, μπορούμε να πάμε είτε στο βίντεο, όπου εδώ θα είναι όλα μας τα προγράμματα που έχω το Ice Films. Πατώντας πάνω μια φορά θα εμφανιστεί αυτό, πατάμε Movies που έχω. Μπορούμε να κάνουμε από το α μέχρι το z, να βρούμε την ταινία που θέλουμε. Μπορούμε να πάμε φυσικά στο Recently Added που είναι πιο γρήγορο, είναι τα καινούργιες ταινίες. Που έχω πατάμε στο The Master που είναι μια πολύ καινούργια ταινία. Περιμένουμε. Μπορούμε να πατήσουμε σε ένα από όλα αυτά. Άμα δεν παίξει κάποιο πηγαίνουμε στο ακριβώς επόμενο. Όπως βλέπουμε εδώ υπάρχει θέμα. Πάμε στο επόμενο. Και έπαιξε ταινία. Μετά πηγαίνουμε εδώ για τους υπότιτλους. Περιμένουμε να τους λάβουμε. Και να υπότιτλοι. Κάνοντας ρύθμιση υποτίτλου, πάμε στην πρώτη γλώσσα να είναι τα ελληνικά. Εδώ τσεκάρουμε το Open Subtitles, το PodNaPC
το subs for free και το subtitles.gr και πατώντας, άμα δεν, επίσης πάμε και στις ρυθμίσεις ξανά, βάζουμε και τη χειροκίνητη εισαγωγή όρων, έτσι ώστε άμα δεν το βρει να μπορούμε να πάμε δεξιά και να εισάγουμε χειροκίνητα την ταινία που θέλουμε, και πηγαίνοντας πάνω στα site μπορούμε να βρούμε τον υπότιτλο που θέλουμε, πατάμε που έχω σε αυτόν τον υπότιτλο. Άμα ο υπότιτλος δεν είναι σωστός, πάμε και ψάχνουμε καινούργιο υπότιτλο μέχρι να βρούμε τον καλύτερα συγχρονισμένο υπότιτλο. Βλέπουμε εδώ την ταινία. Τώρα λίγο πρέπει να περιμένουμε για να φύγει. Να το βλέπουμε εδώ. Είναι πολύ σωστή η υπότιτλο που βλέπουμε. Συγχρονισμό. Κρατάω stop τώρα. Επίσης μπορούμε να δούμε από τις εφαρμογές. Πάμε εδώ που λέει NaviX, αυτό είναι το κεντρικό μας πρόγραμμα. Από εδώ μπορούμε να βρούμε πιο εύκολα ταινίες. Το πατάμε στο πρώτο. Περιμένουμε, λέει please wait, και πατάμε στο search και βάζοντας τους όρους που θέλουμε μπορούμε να βρούμε την ταινία που θέλουμε να δούμε εκείνη τη στιγμή που θέλουμε, με τους υπότιτλους όπως έδειξαμε πριν, και όλα πολύ απλά και εύκολα. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Καλή τηλεθέαση.